ότι με αυτό το αίτημα προς τον κύριο Εισαγγελέα εκδόθηκε σχετικό έγγραφο προς τον κύριο Πρόεδρο του Κοινοβουλίου της Επιχείρησης στις 2 Έκτου και παρά αυτό το γεγονός δεν έχουν δοθεί τα αιτούμενα έγγραφα, θα παρακαλέσω ως Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου να συμβάλλετε προκειμένου να πάρουμε αυτά τα έγγραφα. Και το λέω για πολλούς λόγους, πέρα από το ηθικό θέμα, το οποίο πρέπει κάποια στιγμή να τελειώνει, να δούμε. Γίνανε κινήσεις που δεν έπρεπε να γίνουν. Δεν έγιναν κινήσεις που δεν έπρεπε να γίνουν. Δεν μπορεί να ερευνηθεί αυτό το θέμα. Παθαίνουμε ότι υπάρχει σοβαρότατο θέμα και στη μισθοδοσία των υπαλλήλων, οι οποίοι πάνε από 13 σε 27, είναι οι 2 ημερομηνίες τις οποίες πληρώνονται οι δημόσιοι υπάλληλοι. Και υπάρχει και ένα επιπλέον θέμα ότι σε λίγες μέρες, δεν ξέρω αν έγινε ήδη προκήρυξη της ΕΕΤΑ σχετικά με τη λειτουργία των παιδικών σταθμών, οι οποίοι χρηματοδοτούνται από το συγκεκριμένο πρόγραμμα, θα είμαστε σε θέση προκειμένου να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε τα παιδιά σε μια δύσκολη περίοδο και δεδομένου ότι πλέον έχουμε και τον ανταγωνισμό των ιδιωτικών παιδικών σταθμών, κάποτε απαξιούσαν να μπουν σε αυτό το πρόγραμμα, πλέον έχουμε αυτόν τον ανταγωνισμό. Θα ήθελα λοιπόν να σας καταθέσω αυτό το αίτημα. Θα παρακαλούσα κάποια στιγμή να τελειώνουμε με αυτό. Δεν θέλουμε να πηγαίνουμε έτσι. Νομίζω ότι δεν τιμά κανένα να τρέχουμε στο Εισαγγελέα να πάρουμε έγγραφα. Πρέπει αυτό μία κίνηση λογαριασμού και τα εντάλματα να δούμε πόσα είναι. Έτσι, και να τελειώνει αυτή η ιστορία. Και τι γίνεται με το προσωπικό, γιατί από ό,τι έμαθα ότι πάλι δεν πληρώθηκαν προχθές στις 13. Θα πάμε στις 27, τι γίνεται με αυτή την ιστορία. Ευχαριστώ. Υπήρξαν η κατάθεση των ορκωτών, ή 3 νομίζω, ή 4, δεν ξέρω ακριβώς πόσοι έχουν υποβάλει. Μέσα στην εβδομάδα αυτή θα πρέπει το Διοικητικό Συμβούλιο της ΚΕΔΙΤ να ανοίξει τις προσφορές και να αναθέσει κατευθείαν τον έλεγχο. Κατά προτεραιότητα, όπως έχουμε πει, για το τελευταίο διάστημα από 12 Ενάτου μέχρι και την ημερομηνία σήμερα, ας το πούμε, και συνέχεια βέβαια για το προηγούμενο διάστημα. Άρα λοιπόν από την επόμενη εβδομάδα πιάνει η δουλειά ο ορκωτός, όποιοι και να είναι, δεν ξέρω εταιρείες, ποιες έχουμε κάνει, μου είπαν όμως ότι είναι 3-4 προσφορές, αν θυμάμαι καλά. Και ως εκ τούτου λοιπόν θα μεταφραστεί το αίτημα στον ελεκτή προκειμένου να σας τα δώσει όλα τα χαρτιά. Η βασική προϋπόθεση όμως είναι το λογιστήριο της ΚΕΔΙΤ να βγάλει όλα τα χαρτιά για την όλη διαχείριση, να τα καταθέσει, γιατί το μεγάλο πρόβλημα εκεί εντοπίζεται ότι κάποια χαρτιά δεν τα εμφανίζουν, τα εμφανίζουν μετά από πίεση, φέρτε αυτό, φέρτε εκείνο, από ό,τι μου λένε δηλαδή, που δεν έχω ασχοληθεί με αυτό το θέμα. Έτσι. Είναι υποχρεωμένοι λοιπόν, και το λέω που έχω δώσει στον Πρόεδρο, είναι να δώσει εντολή στο λογιστήριο να ετοιμάσει όλα τα χαρτιά προκειμένου να είναι στη διάθεση και τη δική σας και του Βουλίου. Το ένα κομμάτι. Το δεύτερο θέμα. Επισκέφθηκε σχεδόν το σύνολο των εργαζομένων, με επισκέφθηκε στο γραφείο και συζητήσαμε μαζί τους επί 2,5-3 ώρες για το οικονομικό θέμα. Έγινε απολύτως σαφές και ξεκάθαρα πώς είναι η διαδικασία της πληρωμής και ποιες καθυστερήσεις υπάρχουν και τι ακριβώς έχει πληρωθεί μέχρι σήμερα. Τους εξηγήθηκε ότι θα πληρωθούν στις 13, αν και εφόσον το Υπουργείο έστελνε τα χρήματα στο Δήμο, όπως ξέρετε, προκειμένου να μεταφερθούν οι 40.000 τους. Η καθυστέρηση του Υπουργείου δεν τα έστελνε ούτε στις 6, ούτε στις 7, ούτε στις 8, ούτε στις 9, ούτε στις 10 του μήνα, θα τα έστελνε νομίζω 11, κάπου 12. Κόπηκε το ένταλμα και προκειμένου να μεταφερθούν τα χρήματα, γιατί πληρώθηκε και το ΙΚΑ, δεν θυμάμαι ποιο ακριβώς μηνός, γιατί πρέπει να υπάρχει και η πληρωμή του ΙΚΑ, το λογιστήριο έχει μεταφέρει και επόμενο μήνα στην ΕΑΠ όσον αφορά την πληρωμή, που σημαίνει ότι θα προηγούνται το ΙΚΑ, η εξόπληση του ΙΚΑ κατά 2 μήνες μπροστά. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να
υπάρχει μια υποχρέωση πρόσθετη στο ΙΚΑ τώρα, προκειμένου να τελειώσει η εκταμείευση αυτή, άλλες 19.000, 1866 την ακρίβεια, όπως με ενημέρωσαν. Άρα εμείς, σε συνεννόηση, η οικονομική υπηρεσία δική μας, του Δήμου, με την οικονομική υπηρεσία της ΚΙΔΙ, μέχρι αυτή τη εβδομάδα νομίζω έχει η Οικονομική Επιτροπή, αν δεν κάνω λάθος, θα δοθεί και το 20 που θα πάει όλο στο ΙΚΑ, αλλά θα έχουμε πληρωμένο ΙΚΑ 2 μήνες μπροστά, σε σχέση με αυτά τα οποία έχουν να λάβουν. Δεν έπρεπε να γίνει αυτό, αυτό που είπε η οικονομική υπηρεσία δική μας, από τη στιγμή που δεν έχουν χρήματα ή έχουν αυτά που έχουν να πληρώσουν στο Ρωσία, μεταφέρουν στο λογισμικό του Υπουργείου το μήνα αυτό που πρόκειται να πληρώσουν. Αυτοί για πολλωστή φορά έχουν κάνει ακριβώς το ίδιο λάθος. Δηλαδή εγγράφουν την μισθοδοσία και πληρώνομαστε ασφαλιστικές φορές που και μας αφαιρεί τώρα τις 20.000 πρόσθετα. Τι να κάνουμε τώρα, δηλαδή το καταλαβαίνετε. Αυτή είναι η πραγματικότητα, έτσι. Θα τα πάρουν βέβαια το μηνιάτικο αυτό και γίνεται πίεση στην ΕΤΑ προκειμένου τις 106.000 να τις μεταφέρουν. Είπανε τέλη του μήνα, αρχές του μήνα, θα δούμε τώρα που θα τα δώσουν τα υπόλοιπα για να εξοπλιστούν οι άνθρωποι.